22 φορές πρωταθλήτρια Ιταλίας, Tracer, παλιότερα γνωστή σαν Simmental, Cinzano, Μπορλέτη, Σίμακ, Μπίλι, ενώ το πραγματικό της όνομα, το όνομα του συλλόγου είναι Ολύμπια. Έτοιμοι για την έναρξη, Γκάλης, Τζάκσον, Γιαννάκης, Φιλίππου και Σούμποτιτς για τον Άρη, Μπάρλοου, Μενεγκίν, Πρέμιερ, Νταντόνι και Μάκαντου για την Σίμακ. Ο Μπάρλοου με τον Τζάκσον στο τζάμπολ και η πρώτη επίθεση για την Tracer, με συγχωρείτε που την είπα Σίμακ, ήταν το περσινό της όνομα. Μάκαντου κοντά στο καλάθι, επιθετικό φάουλ πάνω στο Τζάκσον, φάουλ που καταλόγησε ο δεύτερος διαιτητής του αγώνα, ο Ισραηλινός Βάρνικ. Πρώτος διαιτητής είναι ο Γάλλος, ο πολύ γνωστός Μαϊνινή. Ο Άρης τώρα με τον Γιαννάκη. Γκάλης για τον Τζάκσον, προσποίηση πολύ ωραία στον Μάκαντου που θα κόψει όμως. Η μπάλα ξανά για τους παίκτες του Άρη. Στο πλάγιο αυτή τη φορά ο Σούμποτιτς, Γιαννάκης, σουτ για 3 πόντους και το πρώτο καλάθι του αγώνα, τρίποντο από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό, 3-0 για τον Άρη. Νταντόνι με αντίπαλο τον Γκάλη. Πάντα Γκάλης πιέζει τον Ιταλοαμερικανό playmaker της Tracer και έχουμε φάουλ εδώ από τον Γιαννάκη πάνω στον Premier. Η μπάλα πλάγια για τους Ιταλούς με τον Μενεγκίν. Μάκαντου. Δεν θα μπορέσει ο Σούμποτιτς να κόψει τον Μάκαντου που σηκώθηκε πολύ ψηλά. 3-2 το σκορ. Και τώρα Γιαννάκης για τον Ιουγκοσλάβο, τον Σούμποτιτς. Γκάλης. Το μπάσιμο. Τελικά θα μαζέψει την μπάλα ο Σούμποτιτς πριν βγει εκτός γηπέδου. Τζάκσον. Κόβεται από τους Ιταλούς αλλά ξανακερδίζει. Μάχεται ο Αμερικανός του Άρη, αλλά τελικά ο Μάκαντου δίνει τη λύση, κατεβάζει την μπάλα. Μπάρλοου για τον άλλο Αμερικανό της Σίμακ. Κόβει ο Τζάκσον. Ήταν μια πολύ εντυπωσιακή φάση. Με χειροκροτήματα από τους φιλάθλους. Στο πλάγιο οι Ιταλοί με τον Μενεγκίν. Μπάρλοου. Πρέμιερ που είναι πολύ καλό σουτέρ. Μενεγκίν με αντίπαλο τον Φιλίππου. Ο Πρέμιερ. Rebound από τον Τζάκσον και τώρα Γιαννάκης. Γκάλης, έχουν γυρίσει οι Ιταλοί. Ο Γκάλης κάνει το σουτ χωρίς καθυστέρηση. Το δεύτερο τρίποντο καλάθι και αυτό για τον Άρη. 6-2 το σκορ. Ένα καλό ξεκίνημα για την ελληνική ομάδα. Νταντόνι για τον Μενεγκίν. Φάουλ από τον Φιλίππου που καταλόγησε ο Γάλλος, ο Ιβάν Μαϊνινή. Είναι το δεύτερο ομαδικό φάουλ για τον Άρη. Έχει ένα ο Φιλίππου και ένα ο Γιαννάκης. Πλάγιο από τον Μενεγκίν. Μπάρλοου με αντίπαλο τον Τζάκσον. Μενεγκίν έξω στον Μπάρλοου. Προσπαθεί να πάρει την εσωτερική. Κάνει double dribble η μπάλα για τους παίκτες του Άρη. Παίκτες του Άρη που δείχνουν ψύχρεμη και αποφασιστική, επαναλαμβάνω, απέναντι στην ισχυρότερη ίσως αυτή τη στιγμή ευρωπαϊκή ομάδα, που μόνο ο Μάκαντου κοστίζει 50 εκατομμύρια το χρόνο. Τόσες θα είναι οι απολαβές του εφέτος. Τζάκσον, Γκάλης. Rebound από τον Μενεγκίν μετά το σουτ του Σούμποτιτς. Νταντόνι. Πρέμιερ. Μάκαντου. Μάχη κατά τα καλάθια. Rebound μακρινό από το Γιαννάκη που προσπαθεί να βγάλει τον Γκάλη στον μοιασμό. Έχουν γυρίσει οι Ιταλοί. Γκάλης ελύσεται και ένα εκπληκτικό καλάθι παρά την προσπάθεια τριών αντιπάλων. Μέσα σε αποθέωση ο Άρης προηγείται με 8-2. Και τώρα ο Νταντόνι, ο εγκέφαλος της Tracer για τον Μενεγκίν, που κόβεται από την έξοχη άμυνα του Άρη. Φάουλ από τον Μενεγκίν που καταλόγησε ο Μαϊνινή. Ο κόσμος του Άρη όρθιος αποθεώνει τους παίκτες της ελληνικής ομάδας για τη μεγάλη τους πράγματι προσπάθεια.
8-2, 17 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του ημιχρόνου και ο Γιαννάκης σε θέση playmaker. Περνάει στον Γκάλι. Γιαννάκης. Έξοχα το Φιλίππου που θα χάσει εύκολο καλάθι, αλλά τελικά θα ολοκληρώσει την προσπάθειά του που προς στιγμή φάνηκε να μην έχει αποτέλεσμα. 12. Και τώρα ο Νταντόνι με αντίπαλο τον Γκάλι. Μενεγκίν κοντά στο καλάθι. Rebound από τον Μπάρλοου. 14. Ο Γιαννάκης τώρα κατεβάζει την μπάλα αργά αργά. Σούμποτιτς με αντίπαλο τον Μπάρλοου. Τζάκσον. Φιλίππου, το σούτ απ' έξω. 12-4 για τον Άρη, που επαναλαμβάνω έχει ένα μεγάλο ξεκίνημα. Νταντόνι. Πρέμιερ Νταντόνι. Πρέμιερ. Κόβει ο Τζάκσον, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ από το Γιαννάκη. Είναι το δεύτερο φάουλ του Παναγιώτη Γιαννάκη. Ο Ρομπέρτο Πρέμιερ, ο διεθνής της ΣΥΜΑΚ, της Tracer, έχει δικαίωμα για 2 βολές. Ο Πρέμιερ που έχει ύψος 1,96, είναι 28 χρονών. Από τους καλύτερους σουτέρ του Ιταλικού πρωταθλήματος. 12-5 τώρα. Γιαννάκης. Αργά αργά κατεβάζει την μπάλα με αντίπαλο τον Νταντόνι. Γκάλης. Σούμποτιτς. Καταλογίζει βήματα ο Μαϊνινή. Η μπάλα πλάγια για την Tracer. Νταντόνι. Μπάρλοου. Πρέμιερ. Βρίσκει διέξοδο και θα νικήσει και τον Φιλίππου που έτρεξε εκεί να βοηθήσει τον Γιαννάκη. 12-7. Γιαννάκης τώρα. Πάντα Γιαννάκης. Τζάκσον. Γιαννάκης. Ελευθερώνεται το σουτ με ταμπλό, εύκολο rebound από τον Μπάρλοου. Νταντόνι τώρα μετά την πάσα του Πρέμιερ. Αλλάζουν οι δύο γκάρ της Ιταλικής ομάδας. Νταντόνι για τον Μάκαντου. Αυτός υποπίεση. Μάχη για το rebound που κερδίζει τελικά ο Μενεγκίν. Μάκαντου, το μπάσιμο και το επιθετικό φάουλ πάνω στον Τζάκσον, που παίζει πολύ έξυπνη και πολύ αποτελεσματική άμυνα. Ξανά η φάση. Ήταν το δεύτερο φάουλ επιθετικά και τα δύο του Μπομπ Μάκαντου, του μεγάλου άσου της Tracer, που έχει στην πλάτη του 14 χρόνια στο αμερικανικό επαγγελματικό πρωτάθλημα, στο NBA, σαν πρωταγωνιστής. Γιαννάκης για τον Τζάκσον. Σούμποτιτς παίρνει την εσωτερική, καλάθι και φάουλ. Μια έξοχη προσπάθεια από τον Ιουγκοσλάβο. Βγάζει τον, ξαναβλέπουμε εδώ τη φάση, αριστερή τρίμπλα από τον Σούμποτιτς που παίρνει την εσωτερική, και παρότι στέκεται το Πρέμιερ και βγαίνει και ο Μάκαντου, θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει και φάουλ. 14-7 και μια βολή για τον Σλόμπονταν Σούμποτιτς, ενώ ο Πίτερσον, ο Αμερικανός προπονητής της Tracer, απέσυρε το Μάκαντου και έβαλε στον αγώνα τον Φάου στον Μπάρνια, ύψος 2 μέτρα και 5 εκατοστά. Ο Φάου στον Μπάρνια είναι 26 ετών, έχει το νούμερο 5. Ο Βάρνικ έδωσε επιθετικό φάουλ στο Τζάκσον στην προσπάθειά του να πετύχει το follow. Είναι το τέταρτο ομαδικό φάουλ του Άρη και το πρώτο για τον Τζάκσον. Νταντόνι. Μενεγκίν. Πρέμιερ. Rebound από τον Μενεγκίν, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ από τον Γιαννάκη. 3 φάουλ λοιπόν ο Γιαννάκης. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα για τον Άρη. Ξανά εδώ η φάση.
Γιαννάκης έχει σταθεί, αλλά ο Ισραηλινός θα του δώσει το φάουλ. Γιαννάκης δηλαδή προσπάθησε να πάρει επιθετικό, αλλά ο Ισραηλινός διαιτητής είχε διαφορετική άποψη. Μειώνει σε 14-8 ο Πρέμιερ. «14-9 τώρα. 14 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Γιαννάκης σε θέση playmaker. Γκάλης. Πάντα Γκάλης για το Γιαννάκη στη γωνία. Σουτ για 3 πόντους. Το νέο καλάθι. 17-9 από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Ο Άρης κρατάει σταθερά το προβάδισμα. Νταντόνι τώρα με αντίπαλο τον Γκάλη. Πάντα Νταντόνι. Περνάει στον Πρέμιερ. Πλάτη στο καλάθι αυτός. Κερδίζει ο Τζάκσον το rebound. Και φάουλ από τον Πρέμιερ στην προσπάθειά του να κερδίσει την μπάλα από τον Αμερικανό του Άρη. Ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Ξανά εδώ η φάση. Άπλωσε και το πόδι του λίγο ο Τζάκσον, ο Αμερικανός του Άρη. Αλλά βέβαια είχε προηγηθεί το φάουλ από τον Πρέμιερ. Ενώ τώρα ο Πίτερσον απέσυρε το Μενεγκίν και έβαλε στη θέση του τον Γκαλινάρη. Έναν καθαρά αμυντικό παίκτη. Ο Βιτόριο Γκαλινάρη, 28 ετών, 2 μέτρα και 4 εκατοστά. Παίζει με την φανέλα νούμερο 12. Γιαννάκης. Γκάλης. Κάνει το μπάσιμο, το σουτ και το καλάθι με ταμπλό. 19-9, 10 πόντι διαφορά για την ελληνική ομάδα. Μπάρνια. Νταντόνι. Πρέμιερ δοκιμάζει το σουτ απ' έξω. Rebound από τον Γκαλινάρη. Προσπαθεί να κλέψει ο Γκάλης, αλλά τελικά η μπάλα είναι πλάγια για τους Ιταλούς παρά την διπλή προσπάθεια του Έλληνα άσου. Ενώ τώρα έχουμε το πρώτο time out και ευκαιρία, ενώ ο κόσμος αποθεώνει τους παίκτες του Άρη, να δούμε τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Να αρχίσουμε από τον Άρη πρώτα. Λιπηρίδης, Γιαννάκης, Γκάλης, Σούμποτιτς, Τσιτάκης, Ρωμανίδης, Σταμάτης, Φιλίππου, Τζάκσον, Δοξάκης είναι οι παίκτες του Άρη με προπονητή τον Ιωαννίδη. Να δούμε τώρα και την Τρέισερ. Μπάρνια, Μποζέλη, Νταντόνι, Πίτης, Πρέμιερ, Μενεγκίν, Γκαλινάρη, Γκοβέρνα, Μάκαντου, Μπάρλοου είναι οι παίκτες της Τρέισερ. Προπονητής ο Αμερικανός Νταν Πίτερσον. Και υπενθυμίζω ότι οι διαιτητές είναι ο Γάλλος Μάινινι με τον Ισραηλινό Βάρνικ. Ο Μπάρνια για τον Μπάρλοου. Πρέμιερ. Μπάρνια για τον Μπάρλοου που θα δώσει τη λύση από κοντά κάτω από το καλάθι. 19-11. Ο Γιαννάκης τώρα σαν playmaker. Πάντα Γιαννάκης. Φιλίππου. Γκάλης. Ελίσσεται. Τζάμπολ, δίνει ο Βάρνικ το μαρκάρισμα αυτό του Νταντόνι πάνω στον Νίκο Γκάλη. Ξαναδούμε εδώ τη φάση. Και έχει δίκιο ο Βάρνικ, διότι ο Νταντόνι πρόλαβε και έβαλε και αυτό στα χέρια του, κόλλησε στα χέρια του πάνω στην μπάλα. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση πολύ σωστά δόθηκε το Τζάμπολ. Γκάλης κερδίζει την μπάλα. Follow από τον Τζάκσον και 21-11. Ξανά 10 πόντι διαφορά για τον Άρη. 12 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Νταντόνι με την μπάλα. Μπάρλοου. Νταντόνι δοκιμάζει το σουτ. Rebound από τον Γιαννάκη που καλύπτει όλους τους κενούς χώρους. Γκάλης. Σουτ για 3 πόντους και νέο καλάθι μέσα σε πραγματική αποθέωση. 24-11. 13 πόντι διαφορά μετά από 7,5 λεπτά αγώνα. Ο Μπάρνια για τον Νταντόνι, αυτός ακάλυπτος, δεν θα πετύχει τον στόχο ξανά. Και η μπάλα πλάγια για την ελληνική ομάδα που πραγματοποιεί μια πολύ μεγάλη εμφάνιση.
Μια πραγματικά μεγάλη εμφάνιση αν λάβουμε υπόψη και το ποια είναι η αντίπαλός της. Ο Γκάλης έχει κερδίσει φάουλ. Οι Ιταλοί δείχνουν να τα έχουν χαμένα. Ο Πίτερσον ξαναβάζει στον αγώνα τον Μάκαντου και τον Μπενεγκίν, ενώ βγάζει τον Μπάρνια και τον Μπάρλοου. 6 ομαδικά φάουλ η Τρέισερ, 5 ο Άρης. Και ο Νίκος Γκάλης έχει δικαίωμα για 2 βολές. «25-11». «26-11» από τον Νίκο Γκάλη. Και τώρα ο Νταντόνι για την Τρέισερ. Γκαλινάρη. Μάκαντου. Το σούτ υποπίεση. Και 4ο φάουλ στον Παναγιώτη Γιαννάκη που καταλόγισε ο Ιβάν Μαϊνινή. Θα ήταν καλό να ξαναβλέπαμε αυτή τη φάση. Πράγματι ο Γιαννάκης έσπρωξε τον Νταντόνι. Όσο και να χτυπιέται έχει άδικο. Ο Γάλλος ήταν δίπλα. Το φάουλ ανόητο μεν, πεντακάθαρο δεν θα λέγαμε. Ίσως κοστίσει πολύ στον Άρη, γιατί αυτή τη στιγμή ο Ιωαννίδης αναγκάζεται να αποσύρει από τον αγώνα το Γιαννάκη και να βάλει τον Δοξάκη, γεγονός που πιθανότατα θα επηρεάσει την απόδοση της πεντάδας του Άρη τόσο αμυντικά όσο και επιθετικά, γιατί βέβαια ο Δοξάκης μπορεί να είναι ένας καλός παίκτης, αλλά σε καμία περίπτωση δεν έχει τα προσόντα, ούτε τα ηγετικά, ούτε τα σωματικά, ούτε τα ψυχικά αν θέλετε, του Γιαννάκη. Μενεγκίν, βήματα, δεν μετράει το καλάθι. Η μπάλα πλάγια για την ελληνική ομάδα. Δοξάκης σε θέση playmaker. Η μπάλα πλάγια για τον Άρη, ενώ το σκορ είναι πάντα 26-11, 11 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Φιλίππου. 3 δευτερόλεπτα ο Τζάκσον μέσα στη ρακέτα της Τρέισερ. Η μπάλα για τους Ιταλούς που έχουν βάλει στον αγώνα και τον Φράνκο Μποζέλη στη θέση του Πρέμιερ. Κλέβει ο Φιλίππου με έξοχη άμυνα μπροστά από τον Μάκαντου. Δοξάκης προωθεί την μπάλα. Τζάκσον, Φιλίππου για τον Γκάλη που μαρκάρεται από τον Μποζέλη. Πάντα Γκάλης δοκιμάζει το σούτ απ' έξω. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα, όπως δείχνει ο Μάινινι. Ο Σούμποτιτς στο πλάγιο για τον Φιλίππου. Η μπάλα ξανά για τον Άρη, που έχει 26 δευτερόλεπτα στην διάθεσή του για να ολοκληρώσει την επίθεσή του. Ο Σούμποτιτς για τον Φιλίππου. Ξανά Φιλίππου που κλέβει ο Νταντόνι. Νταντόνι με την μπάλα. Πιέζεται από το Δοξάκι. Μάκαντου. Έξω στον Νταντόνι. Σουτ για 3 πόντους από τον Ιταλοαμερικανό. Τζάκσον στο rebound και τώρα Γκάλης. Ελευθερώνεται το σουτ και το καλάθι. 28-11. 17 πόντι διαφορά πριν συμπληρωθεί το δεκάλεπτο. Ο Νταντόνι για τους Ιταλούς. Μάκαντου. Κλείνεται από τον Τζάκσον, ενώ ο Μενεγκίν έσπρωξε το Φιλίππου και ο Βάρνικ δεν καταλόγησε τίποτα. Γκάλης, πάσα ευθυνδιασμού για τον Τζάκσον. Ο Βάρνικ σταματάει την φάση. Δεν μετράει το καλάθι που είδατε. Ενώ ο Ιωαννίδης έβγαλε τον Φιλίππου και έβγαλε το Λιπηρίδη. Δοξάκης με την μπάλα για τον Άρη. Πάντα Δοξάκης, Σούμποτιτς. Φάουλ από τον Νταντόνι που δεν σφυρίζεται. Φεύγει ο Μποζέλης στον ευθυνδιασμό. Θα κλέψει ο Γκάλης με τη βοήθεια του Δοξάκη.
αλλά ο Νταντόνι θα ξαναρπάξει την μπάλα. Το σουτ και το καλάθι. 28-14 μετά από αυτό το τρίποντο του Νταντόνι. Τώρα Δοξάκης, Σούμποτιτς, Λιπηρίδης. 30-14, ενώ τον Γκάλι τον μαρκάρει αυτή τη στιγμή ένας παίκτης 2 μέτρα και 5 εκατοστά, ο Γκαλινάρη, ο καλύτερος αμυντικός της Tracer. Νταντόνι ελευθερώνεται, γυρίζει τον Γκαλινάρη, ακάλυπτος αυτός, σημαδεύει το σίδερο, βάζει δύσκολα καλάθια αυτός. Είναι όσο καλός αμυντικός είναι, τόσο κακός επιθετικός. Ενώ ο Βάρνικ χρέωσε με φάουλ τον Τζάκσον. Το Τζάκσον που παίζει πολύ δυνατή και πολύ επίμονη άμυνα πάνω στον Μάκαντου. 30-14 ήταν το δεύτερο φάουλ του Τζάκσον, το 7ο ομαδικό για τον Άρη. Όλα αυτά 9 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μπομπ Μάκαντου, 2 βολές, 30-15. 30-16 τώρα. Ο Λιπηρίδης για τον Δοξάκη. Πάντα Δοξάκης. Σούμποτιτς, Γκάλης. Σούμποτιτς. Φάουλ από τον πάνω στο Σούμποτιτς. 2 βολές λοιπόν για τον Ιουγκοσλάβο του Άρη, ενώ αυτό ήταν το δεύτερο φάουλ με το οποίο χρεώθηκε τελικά. Δεν κατάλαβα σε ποιον δόθηκε το φάουλ. Στον πίνακα χρεώθηκε στο νούμερο 13, αλλά το νούμερο 13 της Tracer δεν παίζει. Πρόκειται περί λάθους. 32-16. Νταντόνι για τον Μενεγκίν. Το σταματάει ο Λιπηρίδης. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Νομίζω ότι ο Βάρνικ θα πρέπει να βάλει μια τεχνική ποινή στον Πίτερσον, που διαμαρτύρεται έξω από κάθε όριο, προκλητικότατα προς τον Ισραηλινό διαιτητή. Ξανά εδώ η φάση, τελευταία φάση, το πάσιμο του Μενεγκίν. Λεπτά λοιπόν και 48 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο Άρης έχει ένα προβάδισμα 16 πόντων, 32-16, αλλά απέναντι στην Tracer, αλλά και ένα μεγάλο πλήγμα. Έχει εδώ και μερικά λεπτά με 4 φάουλ στον πάγκο τον Παναγιώτη Γιαννάκη, και στη θέση του παίζει ο Δοξάκης μέχρι στιγμής με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Δοξάκης τώρα σαν playmaker. Σούμποτιτς, Γκάλης. Βλέπετε τον Γκαλινάρη 2-5 να μαρκάρει τον πιο κοντό παίκτη της ελληνικής ομάδας. Ενώ τώρα χρεώθηκε με επιθετικό φάουλ ο Λιπηρίδης από τον Μάινινι. Είναι το 8ο ομαδικό φάουλ του Άρη και το πρώτο ατομικό του Λιπηρίδη. Νταντόνι για τον Μπάρλοου που ξαναμπήκε στον αγώνα. Μάκαντου. Τρίτο φάουλ από τον Τζάκσον πάνω στον Μπομπ Μάκαντου. Ξανά η φάση, προσποίηση από τον Μάκαντου. Είδατε πως πέφτει πάνω του ο Τζάκσον. Έτσι λοιπόν χρεώνεται με τρίτο φάουλ ο Αμερικανός του Άρη. Ο Αμερικανός που είχε μεγάλη προσφορά μέχρι τώρα, κυρίως αμυντικά. 32-17. Ακόμα μια βολή για τον Μάκαντου.
που έχει κερδίσει 2 πρωταθλήματα στο NBA με την ομάδα των Lakers. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Δοξάκης. Πάντα Δοξάκης για τον Σούμποτιτς. Γκάλης. Πλησιάζει προς το καλάθι. 34-17 από τον Νίκο Γκάλη. Η πιο μεγάλη διαφορά στον αγώνα, 17 πόντι. 7 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το ημίχρονο. Νταντόνι κρατάει την μπάλα. Μάκαντου. Έγινε φάουλ εκεί από τον Φιλίππου. Ναι, από τον Νίκο Φιλίππου, που άπλωσε το χέρι του αντικανονικά για να σταματήσει τον Αμερικανό, που έτσι έχει δικαίωμα για 1+1 βολή, ενώ ο Φιλίππου έχει 2 φάουλ. 34-18. Ακόμα ένα σούτ για τον Μάκαντου. 34-19. Δοξάκης. Γκάλης. Έτρεξε εκεί και έκλεισε το διάδρομο ο Μπάρλοου. Φεύγει από την άλλη μεριά ο Γκάλης. Αφήνει στον Σούμποτιτς από καλή θέση αυτός. 36-19. Εδώ ο Γκάλης προτίμησε και πολύ καλά έκανε να αξιοποιήσει έναν συμπαίκτη του, καθώς όλοι οι αντίπαλοι είχαν πέσει πάνω του. Πρέμιερ. Πάντα Πρέμιερ έξω για τον Γκαλινάρη. Ο Μπάρλοου σε καλή θέση για σουτ. Εύκολο rebound από τον Δοξάκη και φάουλ από τον Πρέμιερ πάνω στον Έλληνα playmaker. Ο Δοξάκης που αποκτά δικαίωμα για 1+1 βολή. Ξανά η φάση. Με το ένα χέρι σπρώχνει ο Πρέμιερ και με το άλλο μαζεύει την μπάλα, αλλά βέβαια ο Μάινινι είναι μπροστά και καταλογίζει το φάουλ. 36-19, 7 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του αγώνα, και ο Γιώργος Δοξάκης έχει δικαίωμα για 1+1 βολή. «37-19», 18 πόντι διαφορά και ακόμα 1 βολή για τον Δοξάκη. «38-19». Ακριβώς τους διπλούς πόντους ο Άρης από την Τρέισερ. Νταντόνι για τον Γκαλινάρη. Πρέμιερ. Μάκαντου. Έχει κάνει φάουλ ο Σούμποτιτς. Για να δούμε, ναι, δείχνει το 7 ο Βάρνικ. Έτσι λοιπόν, για να ξαναδούμε τη φάση. Πήδησε εκεί ο Σούμποτιτς. Βέβαια δεν φάνηκε από το replay αν έκανε ή όχι φάουλ. Εν πάση περιπτώσει, ο Μάκαντου ευστόχησε ήδη στην πρώτη βολή, έχει ακόμα μία. 38-20 το σκορ, 6 λεπτά και 49 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. 38-21 και η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Επαναλαμβάνω, 38-21 είναι το σκορ. Ο Δοξάκης για τον Γκάλη. Αυτός κλείνεται, δίνει στο Δοξάκη. Σούμποτιτς. Τζάκσον παίρνει την εσωτερική, η μπάλα φτάνει στον Γκάλη. Αυτός με ταμπλό, αλάνθαστος σε μεγάλη μέρα, ο Νίκος Γκάλης. 40-21. Να εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής. Νταντόνι για τον Γκαλινάρη. Πάντα Γκαλινάρη. Πρέμιερ. Και η άμυνα του Άρη εξουθενωτική πάνω στους Ιταλούς. Βήματα από τον Γκαλινάρη που δεν σφυρίζονται. Νταντόνι στον Πρέμιερ. Σουτ για 3 πόντους. Χωρίς τύχη, κερδίζει ο Φιλίππου. Τζάκσον θα χάσει την μπάλα μέσα από τα χέρια του και ήταν μια ευκαιρία να βγει ο Άρης στον ευνηδιασμό και να πετύχει ένα εύκολο καλάθι. Έτσι λοιπόν, απρόσμενα η Τρέισερ ξανακερδίζει την μπάλα, ενώ ο Πίτερσον απέσυρε το Μάκαντου και έβαλε στην θέση του τον Μένεγκιν.
Νταντόνι, Πρέμιερ. Ο Τζάκσον με ωραία άμυνα κλέβει την μπάλα. Περνάει στον Γκάλι. Θα κλέψει όμως ο Νταντόνι. Πάντα Νταντόνι. Γκαλινάρη. Νταντόνι. Ελευθερώνεται το σούτ και το καλάθι 3 πόντων. 40-24. 5,5 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Δοξάκης για τον Γκάλι. Δοξάκης. Φιλίππου. Ήταν έξοχη πάσα από τον Νίκο Γκάλι. 42-24. Ο Νταντόνι στο κατέβασμα της μπάλας αργά με αντίπαλο τον Γκάλι. Μπάρλοου. Πρέμιερ. Μακρινό rebound από τον Δοξάκη. Οι Ιταλοί είναι μάλλον άστοχοι έξω από τη ρακέτα. Αλλά βέβαια σε αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η άμυνα. Η πραγματικά πολύ προσεκτική άμυνα που παίζουν οι παίκτες του Άρη. Σούμποντης. Δοξάκης για τον Τζάκσον. Φιλίππου. Γκάλης. Πάντα Γκάλης. Το σούτ με ταμπλό δεν κάνει λάθος. 44-24. Μεγάλη εμφάνιση του Νίκου Γκάλι. Μεγάλη εμφάνιση του Άρη. 20 πόντι διαφορά αυτή τη στιγμή. Δεν το περίμενε κανείς. Θα μοιάζει ασφαλώς για τους Ιταλούς με εφιάλτη. Rebound από τον Μενεγκίν που έχει κάνει επιθετικό φάουλ πάνω στον Φιλίππου. Είναι το δεύτερο φάουλ του Μενεγκίν. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. Μάλλον ο Νίκος Φιλίππου αποκτά δικαίωμα για μία βολή. Μεγάλη ατμόσφαιρα, μεγάλο παιχνίδι, μεγάλη εμφάνιση από τον πρωταθλητή Ελλάδας, τον Άρη Θεσσαλονίκης, που αν μπορέσει και πετύχει και κρατήσει μάλλον μια νίκη με μεγάλη διαφορά, τότε θα έχει πολλές ελπίδες να διατηρήσει αυτή τη διαφορά στη ρεβάνς της ερχόμενης Πέμπτης στο Μιλάνο και να προκριθεί για πρώτη φορά στην ιστορία του στις 6 ομάδες που θα πάρουν μέρος στον τελικό γύρο του κυπέλλου πρωταθλητριών. 46-24. Ο Μάκαντου για την Τρέισερ. Πιέζει ο Σούμποτιτς, αλλά έχει κάνει φάουλ όχι πάνω στο σουτ. Πριν το σουτ είναι το φάουλ. Ο Μαϊνινής σωστά καταλογίζει και δίνει μία βολή. Πολύ σωστός ο Γάλλος. Το φάουλ έγινε πριν το σουτ. Μία βολή λοιπόν στον Μάκαντου. 46-25. 4 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου μηχρόνου φυσικά. 46-26 τώρα. Ήταν το πρώτο φάουλ του Σούμποτιτς αυτό. Τουλάχιστον έτσι γράφει ο πίνακας. Νομίζω ότι έχει κάνει άλλο ένα. Να το γράφει 2, γράφει 1. Φιλίππου για τον Γκάλι. Περνάει πολύ ωραία στον Τζάκσον και αυτό θα ξεφύγει από Μάκαντου και Μενεγκίν. 48-26. Νταντόνι. Πάντα Νταντόνι. Παίρνει φάουλ από τον Γκάλι. Είναι το δεύτερο φάουλ για τον ηγέτη της ελληνικής ομάδας. Και ο Μάικ Νταντόνι αποκτά δικαίωμα για μία βολή. 3 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του αγώνα, του πρώτου ημιχρόνου. «48-27». Ακόμα μία βολή για τον Νταντόνι. «48-28». Δοξάκης. Τζάκσον. Δοξάκης. Γκάλης. Το μπάσιμο και έχει πάρει φάουλ. Φάουλ από τον Πρέμιερ. Πραγματικά ασυγκράτητος ο Νίκος Γκάλης. Ξανά εδώ η προσπάθειά του.
που κατέληξε σε φάουλ από τον Ρομπέρτο Πρέμιερ. Ήταν το τρίτο φάουλ του Ιταλού Γκάρ. Δύο βολές λοιπόν για τον Γκάλι. 49-28. «50-28». Ο Μενεγκίν για τον Νταντόνι. Πρέμιερ, Νταντόνι, Μπάρλοου. 50-30 μειώνει ο νεαρός Αμερικανός της Τρέισερ, 22 χρονών, και ήταν πρώτη επιλογή στα περσινά draft των Los Angeles Lakers, αλλά ένας τραυματισμός δεν του επέτρεψε να γίνει επαγγελματίας και έτσι κάνει καριέρα στην Ιταλία, φιλοδοξώντας να ξαναγυρίσει στο NBA. Σούμποτιτς. Πολύ ωραία προσπάθεια και σουτ από τα πλάγια. 52-30 από τον Σλόμπονταν Σούμποτιτς. Ακόμα 2,5 λεπτά για το ημίχρονο. Νταντόνι, Μάκαντου. Κλείνει ο Γκάλης με το Σούμποτιτς. Νταντόνι για τον Μενεγκίν κοντά στο καλάθι. Κερδίζει ο Γκάλης. Προωθεί την μπάλα, φεύγει και ο Τζάκσον. Θα καρφώσει εντυπωσιακά μέσα σε πρωτοφανείς πανηγυρισμούς. Κοιτάξτε τι γίνεται. Φλέγεται το παλέτο σκορ. 54-30. Ξανά το κάρφωμα από τον Τζάκσον. Και πάμε τώρα στους πανηγυρισμούς και να ζωντανή μετάδοση. Νταντόνι, αστοχή. Αλλά ο Βάρνικ έχει δώσει φάουλ πάνω στον Γκάλι την ώρα του σουτ. Έτσι λοιπόν ο Μάικ Νταντόνι έχει δικαίωμα για 3 βολές, καθώς την ώρα που κέρδισε το φάουλ επιχειρούσε σουτ 3 πόντων. «54-30», 2 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ο κόσμος όλος όρθιος στις εξέδρες του Παλais des Sports παροτρύνει την μεγάλη αυτή προσπάθεια που καταβάλουν οι παίκτες, παροτρύνουν μάλλον τους παίκτες του Άρη να συνεχίσουν αυτή την μεγάλη τους προσπάθεια. Ο Γκάλης έχει 2 φάουλ. Νταντόνι ευστόχησε και στις 2 βολές, έχει και τρίτη. Αναλαμβάνω, το φάουλ το κέρδισε ένα επιχειρήσει σουτ 3 πόντων. 54-33. Δοξάκης τώρα. Πάντα Δοξάκης για τον Γκάλι. Το σουτ με ταμπλό. Προσπαθεί ο Τζάκσον, θα γυρίσει την μπάλα, αλλά εκεί είναι ο Μάκαντου. Κλέβει ο Γκάλης. Τζάκσον, νέο κάρφωμα της μπάλας, σαν πάνθυρας πηδάει ο Αμερικανός και καρφώνει την μπάλα στο καλάθι των Ιταλών. 56-33. Μπάρνια. Κερδίζει ο Τζάκσον, αλλά έχει γίνει φάουλ από τον Φιλίππου. Για να δούμε. Ναι, είναι ο Νίκος Φιλίππου που χρεώνεται και αυτός με 4 φάουλ. Έχει, είδαμε ξανά εδώ τη φάση, έχει 15 ομαδικά φάουλ ο Άρης μέχρι στιγμής. Όλα αυτά δείχνουν ότι η άμυνα του στο δεύτερο ημίχρονο δεν θα μπορέσει να είναι το ίδιο πιεστική, το ίδιο αποφασιστική. Και αυτό είναι μια ελπίδα για τους Ιταλούς, που ανεξάρτητα από το αν χάνουν αυτή τη στιγμή με 23 πόντους δεν παύουν να έχουν τη δυνατότητα ανα πάσα στιγμή να δημιουργήσουν το πρόβλημα. Και βέβαια αυτή η δυνατότητα θα ήταν πολύ περιορισμένη αν ο Άρης δεν είχε ήδη 2 από τα πιο βασικά του στελέχη, τον Γιαννάκη και τον Φιλίππου, με 4 φάουλ, ενώ έχει 3 φάουλ και ο Αμερικανός ο Τζάκσον. Ο Ιωαννίδης απέσυρε τον Φιλίππου και έβαλε στη θέση του τον Λιπηρίδη. Βεβαίως υπάρχει στον πάγκο και η εφεδρεία του Μιχάλη Ρωμανίδη, όπως και του Σταμάτη.
αλλά μιλάμε για παίκτες καθαρά σχεδόν περιφερειακούς, ενώ το πρόβλημα πιθανότατα να παρουσιαστεί κάτω από τα καλάθια. Ακόμα ένα σούτ για τον Μπάρνια. 56-34 Τζάκσον. Προσπάθεια για pressing από τους Ιταλούς. Δοξάκης στον Γκάλι, περνάει τη σέντρα αυτός. Η μπάλα ξανά για τον Άρη, που έχει να συνεχίσει την επίθεσή του, δεν έχει να κάνει μια καινούργια επίθεση, έχει 19 δευτερόλεπτα στη διάθεσή του. Δοξάκης, πάντα Δοξάκης. Τζάκσον, Γκάλης, 7 δευτερόλεπτα, 6 για να γίνει επίθεση, 5, 4, ελευθερώνεται ο Δοξάκης και το καλάθι, πολύ ωραίο από τον Γιώργο Δοξάκη. 58-34, ακόμα 50 δευτερόλεπτα, θα κάνει μια επίθεση Τρέισερ και έχει κι άλλη επίθεση ο Άρης. Νταντόνι για τον Μάκαντου, rebound από τον Μπάρλοου και φάουλ, τέταρτο φάουλ από τον Τζάκσον, ενώ έτρεξε εκεί να κάνει το φάουλ ο Δοξάκης, τελικά το χρεώθηκε ο Τζάκσον. 4 λοιπόν ο Τζάκσον, 4 ο Φιλίππου, 4 ο Γιαννάκης. Ο Ιωαννίδης παίρνει time out. 38 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα του δευτερολέπτου πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, και ενώ επαναλαμβάνω το σκορ είναι 58-34 υπέρ του Άρη. Βλέπουμε τους παίκτες της ελληνικής ομάδας όρθιους να ακούνε τον προπονητή τους, τον Γιάννη Ιωαννίδη. Δεν το βλέπουμε βέβαια. Άλλωστε πού να φανεί ανάμεσα στα θηρία των 2 μέτρων. Να και η Ιταλική ομάδα που συνεχίζει με Νταντόνι, Μπάρλοου, Μπάρνια, Γκαλινάρη και Μποζέλη. Έξω δηλαδή ο Μενεγκίν, έξω Πρέμιερ, έξω Μάκαντου. Από την πεντάδα έχουν μείνει μόνο ο Νταντόνι και ο Μπάρλοου. Πήραν θέση οι παίκτες γύρω από τη ρακέτα. Ο Μπάρλοου έχει δικαίωμα για 2 βολές. Ο Αμερικανός 22 ετών, ύψος 2 μέτρα και 7 εκατοστά. Ακόμα μια βολή για τον Μπάρλοου. Rebound από τον Λιπηρίδη. Και Δοξάκης υπό την πίεση του Αντώνη περνάει στον Γκάλι. Πάλι Δοξάκης. Γκάλης. Ρωμανίδης που μπήκε στον αγώνα στη θέση του Τζάκσον. Γκάλης. Ρωμανίδης. Δοξάκης. Γκάλης. Ρωμανίδης. Δοξάκης. Κάνει το σουτ και πάλι εύστοχος ο Γιώργος Δοξάκης. Είδατε σε 2 περιπτώσεις με την εκπνοή του χρόνου. Ένας φλεγματικός παίκτης, πολύ χρήσιμος. Ο Νταντόνι το σουτ απ' έξω και το πρώτο ημίχρονο τελειώνει με σκορ 60-34 για τον Άρη, που έχει 26 πόντους διαφορά στο ημίχρονο. Μια διαφορά που κανείς δεν θα μπορούσε να τη φανταστεί και θα λέγαμε ότι θα ήταν ευχής έργο αν αυτή τη στιγμή το παιχνίδι τέλειωνε, γιατί καθώς ο Άρης, επαναλαμβάνω, έχει με 4 φάουλ το Γιαννάκη, το Φιλίππου και το Τζάκσον, θα είναι πολύ δύσκολο για αυτόν να κρατήσει αυτή τη διαφορά στο δεύτερο ημίχρονο. Ξαναβλέπουμε εδώ το τελευταίο καλάθι του Δοξάκη. Και να δώσουμε το μικρόφωνο στον Χάρη Αλευρόπουλο, που έχει ετοιμάσει ένα ρεπορτάζ για το διάστημα της ανάπαυλας.
Με 60-34 λοιπόν τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, μια πολύ μεγάλη εμφάνιση του Άρη. Το σημερινό αγώνα, εκτός από τους δεκάδες Έλληνες συναδέλφους, τον παρακολουθούν και 5 Ιταλοί δημοσιογράφοι απεσταλμένοι των Ιταλικών εφημερίδων. Κοντά μας έχουμε τον Guido Ercole, τον apestalmeno της La Stampa, να μας πει πώς είδε το πρώτο ημίχρονο. Grazie tanto perché ha accettato il nostro invitazione. Vogliamo domandare se aspettava questo 60-34. Το ρωτάμε πρώτα βέβαια αν περίμενε ο ίδιος αυτό το 60-34 του πρώτου ημιχρόνου. No, penso che nessuno in Italia aspettasse un risultato così, ma il Milano ha giocato molto male, ha avuto molto male al tiro, mentre credo che l'Aris abbia giocato una partita al suo massimo livello fino adesso. Μας λέει ότι κανένας στην Ιταλία, όχι μόνο εγώ, κανένας στην Ιταλία δεν περίμενε αυτό το 60-34. Είναι ένα αποτέλεσμα που ακόμα και αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να το πιστέψουμε. Πιστεύει όμως ότι η Ιταλική ομάδα, η Tracer του Μιλάνου, έχει κάνει ένα πολύ άσχημο παιχνίδι. Έχει χάσει όλες τις μάχες κάτω από τα rebound απέναντι σε έναν Άρη που κατά τη γνώμη του έχει πιάσει ό,τι το δυνατόν καλύτερο μπορεί να προσφέρει η ομάδα της Θεσσαλονίκης. Come hai visto generalmente il primo tempo? Credo che la differenza l'abbia fatta la condizione atletica, perché tutti i giocatori greci sono molto più veloci e molto più aggressivi dei milanesi. Su ogni pallone, su ogni azione i milanesi si sono sempre trovati in ritardo, battuti a rimbalzo e battuti anche nel tiro dove sono andati malissimo. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων, μεταξύ των παιχτών των δύο ομάδων. Από τη μια μεριά είναι οι παίκτες του Άρη που παίζουν πάρα πολύ γρήγορα, παίζουν ένα πολύ ωραίο μπάσκετ. Από την άλλη πλευρά οι Ιταλοί παίκτες παίζουν πολύ αργά, έχουν πολύ άστοχες ενέργειες, πολύ άσχημες ενέργειες κάτω από το καλάθι, όσο και στα σούτ. Che cosa crede per il secondo tempo? Io penso che Milano non possa andare avanti così male. Nel primo tempo ha giocato proprio la peggiore partita della sua stagione. Penso che Milano possa giocare meglio nel secondo tempo. Un momento. Να ξεκινήσουμε πρώτα. Πιστεύει ότι η ομάδα του Μιλάνου, η Tracer του Μιλάνου, κατά τη γνώμη του δεν μπορεί να παίξει ένα δεύτερο ημίχρονο τόσο άσχημο όπως έχει παίξει στο πρώτο ημίχρονο. Riuscire a chiudere la partita con circa 15 punti di scarto in modo da poter ancora sperare nel ritorno. Και πιστεύει ότι ίσως μπορέσει να κατορθώσει να τελειώσει το παιχνίδι με μια διαφορά 15 πόντων προκειμένου κατά τη γνώμη του πάντα να ελπίζει η ομάδα του Μιλάνου ότι μπορεί να την ανατρέψει αυτή τη διαφορά στο δεύτερο αγώνα που θα γίνει σε λίγες μέρες στο Μιλάνο. Crede accordo del vostro opinione sempre che una differenza di score di 17 punti va bene per la squadra di Milano o no? Non dico che vada bene, dico che con 15-17 punti può sperare di riuscire a vincere nel ritorno. Se avrà 20 o più punti da rimontare non ce la farà. 15 με 17 πόντους κατά τη γνώμη του είναι μια διαφορά που μπορεί να καλύψει η ομάδα του Μιλάνου στην έδρα της. Αντίθετα, μια διαφορά πάνω από 20 πόντους, από εκεί και πέρα τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολο για την ομάδα της Tracer. Possiamo cominciare ancora una volta per il primo tempo. Come hai visto la squadra di Aris? Che cosa Molto bene. conosciamo? Molto bene con Galis che è veramente in grandissima serata e mi ha impressionato anche Jackson che è un grosso rimbalzista, veramente ha messo paura ai tiratori milanesi. Ναι. Νομίζει ότι από τη μια πλευρά ο Γκάλης βρίσκεται σε μια πολύ μεγάλη μέρα και τον εντυπωσίασε επίσης και ο Τζάκσον, ο οποίος έχει αναδειχθεί σε έναν πολύ μεγάλο ριμπαουνίστα στον σημερινό αγώνα. Possiamo vedere che tre giocatori di Aris hanno 4 foul. Che cosa crede per questa cosa? Ma non credo che abbia molta differenza questo,
perché i sostituti hanno giocato molto bene. Crede che di fare qualche cosa la squadra di Milano solamente per il secondo tempo, solamente se giocherà bene la squadra di Milano può fare qualche cosa per la differenza dei punti? Io penso di sì, perché non può continuare a giocare così male, e se l'Aris continuerà a giocare così bene sarà davvero un miracolo, perché ha avuto, mi pare, 23 canestri su 31 tiri fatti, sono delle percentuali eccezionali proprio. Μας φέρνει μια στατιστική 24-23 στα 31 με 7 στα 30 στις επιτυχίες από σούτ τριών πόντων. Το ρωτήσαμε καταρχάς να μας πει αν το γεγονός ότι τρεις παίκτες του Άρη, ο Φιλίππου, ο Γιαννάκης και ο Τζάκον είναι φορτωμένοι με 4 φάουλ, μπορεί αυτό να επηρεάσει στη συνέχεια την ομάδα του Άρη. Νομίζω ότι όχι, μας λέει, γιατί οι αναπληρωματικοί του Άρη έδειξαν ότι είναι πολύ καλοί παίκτες, τους αναπλήρωσαν κατά τον καλύτερο τρόπο. Το ρωτήσαμε αν πιστεύει ότι μόνο στην ομάδα του Μιλάνου έγκυται το γεγονός ότι μπορεί να κάνει κάτι να καλύψει τη διαφορά. Συμφώνησε μαζί μας ότι μόνο αν παίξει η ομάδα της Tracer καλύτερα, όπως πιστεύει ότι θα παίξει καλύτερα, μπορεί να κάνει κάτι. Grazie tanto. Τον ευχαριστούμε πολύ. Αυτά, κυρίες και κύριοι, από εμάς. Μικρόφωνο στο Φίλιππα Συρίγο. Για να δούμε όμως μια ματιά στην στατιστική που έχει βγάλει με πολύ ωραίο τρόπο η Υπηρεσία Δημοσίων Σχέσεων του Άρη. Ο Λιπηρίδης, καταρχήν οι σκόρερς του Άρη. Λιπηρίδης 2, Γιαννάκης 6, Γκάλης 22, Σούμποτιτς 8, Φιλίππου 8, Δοξάκης 6, Τζάκσον 8. Οι σκόρερς της Tracer: Μπάρνια 1, Νταντόνι 11, Πρέμιερ 5, Μπάρλο 6, Μάκαντου 11. Και τώρα σε προσπάθειες για καλάθια 2 πόντων ο Άρης έχει το εκπληκτικό ποσοστό 82,61 που προσωπικά δεν θυμάμαι να έχει παρουσιάσει καμία άλλη ομάδα εδώ και πάρα πολλά χρόνια που παρακολουθώ στατιστικές. Είχε 19 εύστοχα σουτ στα 23, δηλαδή πέτυχε 38 πόντους με 23 προσπάθειες. Επίσης, αντίθετα, η ΣΥΜΑΚ είχε 5 στα 26, ποσοστό 10%, πέτυχε 10 πόντους, ποσοστό ευστοχίας 19,23%. Στα τρίποντα, ο Άρης είχε 4 στα 5, πέτυχε 12 πόντους, είχε δηλαδή ποσοστό ευστοχίας 80%, αντίθετα από την Tracer που είχε ποσοστό 33,33, αφού πέτυχε 3 στα 9 σουτ που επιχείρησε. Στις ελεύθερες βολές ο Άρης πέτυχε 10 στα 11, δηλαδή 90,91% ποσοστό ευστοχίας, ενώ η Tracer 18 στα 23, 78,26. Ο Άρης έχει 16 φάουλ, στο παθητικό του η Tracer 10. Ο Άρης πήρε 2 επιθετικά rebound, η Tracer 1. Ο Άρης 11 αμυντικά rebound, η Tracer μόνο 2. Άλλωστε δεν υπήρχαν και άστοχα σουτ για να πάρουν rebound οι παίκτες της Tracer. Στις πάσες για καλάθι είχε 5 ο Άρης, καμία η Tracer. 2 κοψίματα σουτ ο Άρης, κανένα η Tracer. 5 κλεψίματα ο Άρης, κανένα η Tracer. Εδώ θα μου επιτρέψουν οι άνθρωποι της στατιστικής να τους πω ότι κάτι έχουν παραλείψει. Εγώ τουλάχιστον θυμάμαι 2 ή 3 κλεψίματα του Αντώνη. Καρφώματα 2 από τον Άρη, κανένα από την Tracer. Λάθη 5 από τον Άρη, 2 από την Tracer. Αυτά είναι τα στατιστικά στοιχεία από το πρώτο ημίχρονο. Και πέρα από τους αριθμούς, να τονίσουμε το φοβερό ψυχικό, το φοβερό πάθος που έδειξαν οι παίκτες του Άρη. Δεν θυμάμαι εδώ και πάρα πολλά χρόνια άλλη ελληνική ομάδα να έχει κάνει τέτοιο παιχνίδι, και μάλιστα απέναντι σε μια τόσο μεγάλη αντίπαλο. Ο Γκάλης, το είδατε και εσείς, δεν χρειάζεται να το επαναλάβω, βρίσκεται σε μία από τις καλύτερες του ημέρες. Ο Τζάκσον αποδείχθηκε πραγματικός ογκόληθος κατά τα καλάθια. Ο Γιαννάκης όσο έπαιξε ήταν εύστοχος, ήταν πολύ δυνατός στην άμυνα, κουμαντάριζε πάρα πολύ ωραία το παιχνίδι. Επαναλαμβάνω όμως ότι από εδώ και πέρα τα πράγματα γίνονται φοβερά δύσκολα, καθώς ο Γιαννάκης, ο Φιλίππου και ο Τζάκσον έχουν από 4 φάουλ.
και η παρουσία τους πια μέσα στον αγώνα κρέμεται από μία κλωστή. Άλλωστε οι Ιταλοί είναι αρκετά έμπειροι, ο Πίτερσον είναι πολύ έξυπνος και χωρίς άλλο θα προσπαθήσει να φέρει το παιχνίδι κάτω τα καλάθια για να ολοκληρώσει την φθορά που έχει πετύχει ήδη με φάουλ στην ελληνική ομάδα. Και εκεί ακριβώς θα είναι και το πρόβλημα. Να ρίξουμε μια ματιά στη στατιστική του Γκάλι. Έχει επιχειρήσει 6 στα 8 δίποντα, 75%, 2 στα 3 τρίποντα, 66% και 4-4 ελεύθερες βολές, 100% ευστοχία. Το δεύτερο ημίχρονο λοιπόν αρχίζει. Ο Άρης με Σούμποτιτς, Δοξάκη, Λιπηρίδη, Φιλίππου και Γκάλι. Η Τρέισερ με Νταντόνι, Μενεγκίν, Πρέμιερ, Μπάρλο και Μάκοντου, λέει την καλή της πεντάδα. Κέρδισε ο Φιλίππου και η πρώτη επίθεση για τον Άρη, επαναλαμβάνω το σκορ 60-34. Γκάλης, Σούμποτιτς, ασφαλώς ο Άρης τώρα θα παίξει control μπάσκετ. Αφενός σημαίνει γιατί έχει τη διαφορά, αφετέρου για να λιγοστέψει τις επιθέσεις και τις πιθανότητες για φάουλ των παικτών του. Ο Σούμποτιτς κάνει το σκορ 62-34, 28 πόντι διαφορά. Νταντόνι κοντρολάρει ο playmaker της Tracer, Μάκαντου. Rebound από τον Λιπηρίδη, ενώ ο Σούμποτιτς ζητάει να σταματήσει το παιχνίδι, έχει χτυπήσει τα αυτή από τον Μάκαντου. Να εδώ ο Ιουγκοσλάβος. Τρέχουν για να ξαναδούμε τη φάση, για να δούμε το σουτ. Χτυπάει αφού έχει φύγει η μπάλα, δεν μπορέσουμε και να το ξαναδούμε, δεν δούμε τίποτα, γιατί ο Φακός ακολουθεί την μπάλα και αφού έχει φύγει η μπάλα ο Μάκαντου πέφτει πάνω στον Σούμποτιτς. Δεν ήταν τίποτα το σοβαρό, τραυματισμός του Ιουγκοσλάβου, το βλέπουμε εδώ. Στο πλάγιο ο Δοξάκης για τον Φιλίππου, αυτός στο κατέβασμα της μπάλας. Σούμποτιτς, Γκάλης, πάντα Γκάλης για το Δοξάκη. Σούμποτιτς, νέο σούτ απ' έξω, rebound από τον Πρέμιερ, Νταντόνι. Πρέμιερ, rebound ο Φιλίππου. Γκάλης αργά με την μπάλα. Σούμποτιτς, ενώ μπορούσε να κάνει την επίθεση, πολύ σωστά βγάζει την μπάλα έξω στον Γκάλι. Ο Άρης θέλει να ροκανίσει τώρα το χρόνο. Ο Γκάλης με ταμπλό, παρότι ήταν πολύ δύσκολη προσπάθεια, κάνει το σκορ 64-34, 30 πόντι διαφορά με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Νταντόνι για τον Μπάρλοου. Νταντόνι, Μάκαντου παίρνει την εσωτερική, δεν θα μπορέσει να το σταματήσει ο Λιπηρίδης. 64-36 από τον Μπομπ Μάκαντου, το μεγάλο αστέρι της Tracer. Γκάλης αργά με την μπάλα. Δοξάκης, Φιλίππου. Γίνεται εκεί το λάθος, η μπάλα είναι για τους Ιταλούς. Νταντόνι αλλάζει με τον Μενεγκίν, πάντα Νταντόνι. Πρέμιερ, Μενεγκίν. Η μπάλα στον Σούμποτιτς, προσπαθούν να κλέψουν οι Ιταλοί, αλλά ολοκληρώνει ο Σούμποτιτς. Δοξάκης, Σούμποτιτς, Δοξάκης για τον Φιλίππου. Δοξάκης, Σούμποτιτς. Έχει γίνει φάουλ από ποιον? Από τον Μπάρλοου πάνω στον Λιπηρίδη. Φάουλ που καταλόγησε ο Βάρνικ, ο Ισραηλινός διαιτητής. Η μπάλα λοιπόν είναι πλάγια για την ελληνική ομάδα, ενώ ο Μπάρλοου έχει 3 φάουλ. Γκάλης τώρα. Δοξάκης από τη γωνία, ξανά εύστοχος. Έχει 3 εύστοχα σουτ σε εισάριθμες προσπάθειες ο Γιώργος Δοξάκης. 66-36. Νταντόνι. Μπάρλοου. Παρά την προσπάθεια του Λιπηρίδη, είδατε πόσο ψηλά έκανε το σουτ ο Μπάρλοου για να αποφύγει το κόψιμο. Τα κατάφερε 66-38.
Δοξάκης. Πάντα Δοξάκης. Σούμποτιτς. Γυρίζει στο Φιλίππου, αυτός αποκαλεί θέση. Follow από τον Λιπηρίδη, αλλά η μπάλα είναι για την Tracer. 16 λεπτά και 44 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου αγώνα. Ο Άρης προηγείται με 66-38 και οι Ιταλοί είναι στην επίθεση με τον Νταντόνι. Μάκαντου, Νταντόνι, Μενεγκίν, Μπάρλοου, αρκάρει ο Λιπηρίδης, Πρέμιερ, κόβει ο Σούμποτιτς, αλλά έχουμε φάουλ από το Δοξάκη. Ίσως να ήταν από το Φιλίππου. Νομίζω ότι δικαιολογημένα διαμαρτύρονται οι Ιταλοί. Βέβαια, Μαϊνινή έδωσε Δοξάκης. Για να δούμε τη φάση. Ναι, είναι από το Φιλίππου. Καθαρά ο Δοξάκης δεν κάνει κανένα φάουλ. Εν πάση περιπτώσει, ευχαριστούμε τον κύριο Μαϊνινή που έδωσε το φάουλ στον Δοξάκη. Αλλιώς διαφορετικά ο Φιλίππου θα ήταν στον πάγκο με 5 φάουλ. Πρέμιερ 66-39. Ακόμα μία βολή. 66-40. 3,5 λεπτά μετά την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Δοξάκης για τον Γκάλι. Πανταγκάλης. Το πάσιμο, το σουτ με ταμπλό. Προσπαθούν εκεί οι Έλληνες παίκτες. Κερδίζει τελικά ο Νταντόνι. Δίνει στο Μάκαντου. Πρέμιερ, Νταντόνι, Μπάρλοου, τον κόβει ο Φιλίππου, πολύ καθαρά, η μπάλα πλάγια για τους Ιταλούς. Ο Πίτερσον θέλει να κάνει κάποια αλλαγή, βάζει στον αγώνα τον Γκαλινάρη στη θέση του Μπάρλοου. Να εδώ η αλλαγή. Ο Μενεγκίν στο πλάγιο για τον Μάκαντου. Μενεγκίν δεν βρίσκει ούτε στεφάνι, σε πολύ άσχημη μέρα ο μεγάλος άσος. Γκάλης, γίνεται διπλό φάουλ εκεί. Φάουλ, βεβαίως ο Βάρνικ ήταν δίπλα στη φάση και δεν σφύριξε φάουλ, και το σφύριξε ο Μαϊνινή που ήταν τόσο μακριά. Κοιτάξτε εδώ, και ο Μενεγκίν και ο Νταντόνι έκαναν το φάουλ και ο Βάρνικ εκεί δεξιά λέει μπάλα απλώς έξω για τον Άρη. Και ήρθε ο Μαϊνινή, ο οποίος ήταν στη σέντρα για να δει το φάουλ. Αυτά κάνουν καμιά φορά οι διαιτητές. Εκτίθενται και μετά κανείς δεν τους πιστεύει. Βέβαια σε όλα αυτά σε ένα σπορ τόσο δυσκολοδιαιτεύσιμο όπως είναι το μπάσκετ. Και αυτό το λέω βέβαια για να τους δικαιολογήσω κάπως, γιατί αντικειμενικά πρόκειται για πολύ καλούς διαιτητές. Φάουλ πάνω στον Σούμποτιτς από τον Νταντόνι. Είναι το δεύτερο φάουλ του playmaker του Σίμακ. Είδατε ξανά τη φάση. Έχει 3 ομαδικά φάουλ. Η Tracer, με συγχωρείτε αν μου ξεφεύγει και τη λέω Σίμακ, αλλά τα 3 τελευταία χρόνια αυτό ήταν το όνομά της. Εφέτος μετονομάστηκε σε Tracer και λογικά είναι η γλώσσα να μην ακολουθεί το μυαλό. Δοξάκης. Γκάλης. Πιέζεται από τον Γκαλινάρη. Πάντα Γκάλης. Δοξάκης ελευθερώνεται. Θα στοχίσει βέβαια τώρα. Ήταν το πρώτο άστοχο σουτ του Δοξάκη. Νταντόνι. Ο Μάκαντου μειώνει σε 64-42. 15 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Σούμποτιτς για τον Δοξάκη. Πάντα Δοξάκης. Φιλίππου. Άφησε ο Γκάλης. Η μπάλα είναι πλάγια για την ελληνική ομάδα που έχει 15 δευτερόλεπτα στη διάθεσή της για να ολοκληρώσει την επίθεση. Λιπηρίδης, Γκάλης στο μπάσιμο. Μετράει το καλάθι και πήρε και φάουλ από τον Μάκαντου. Είδατε σαν καμικάζι ο Γκάλης τρύπωσε μέσα στη ρακέτα των Ιταλών.
Το φάουλ με το σώμα από τον Μάκαντου, αλλά την ώρα που ο Γκάλης έχανε την ισορροπία του πέταγε την μπάλα στο ταμπλό. Καλάθι λοιπόν και φάουλ. 68-42, μια βολή για τον Νίκο Γκάλη. Rebound από τον Μενεγκίν, Πρέμιερ για τον Νταντόνι. Πάντα Νταντόνι με την μπάλα. Μάκαντου, Πρέμιερ, Σούμποτιτς στο rebound. Η μπάλα φτάνει στον Γκάλη που είναι πανταχού παρόν. Μπρος πίσω λέει ο Βάρνικ, όμως έχει σφυρίξει φάουλ. Ναι, ο Μαϊνινή είπε μπρος πίσω, ο Βάρνικ έχει φάουλ. Πράγματι υπάρχει μπρος πίσω, αλλά ο Ισραηλινός είχε δώσει φάουλ. Φάουλ του Γκαλινάρη πάνω στον Γκάλη. Δοξάκης. Ρισκάρει την μπάλα και ο Δοξάκης, τελικά τη χάνει. Νταντόνι, Πρέμιερ, Μάκαντου. Rebound από τον Γκαλινάρη. Νταντόνι σουτ για 3 πόντους και 68-45 από τον Μάικ Νταντόνι. Ξαναβλέπουμε εδώ την πάση. Το τρίποντο του Νταντόνι, 13 λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του αγώνα, ενώ ο Άρης προηγείται με 23 πόντους διαφορά, 68-45. Θα θυμίσουμε ότι η διαφορά είχε φτάσει στους 30 πόντους και τώρα ο Ιωαννίδης ετοιμάζεται να ξαναβάλει στον αγώνα το Γιαννάκη. Γκάλης, πολύ ωραία για το Λιπηρίδη, 70-45 με το καλάθι που του πρόσφερε στο πιάτο ο Νίκος Γκάλης. Πρέμιερ, Νταντόνι, Μάκαντου. Follow από το Μενεγκίν. Γίνεται μάχη, κερδίζει ο Φιλίππου την μπάλα. Ο Λιπηρίδης δίνει τη λύση. Σούμποτιτς, Δοξάκης, Γκάλης. Αργά τώρα. Πάντα Γκάλης έξω στον Φιλίππου. Αυτός περνάει μες στη ρακέτα. Εύκολο καλάθι, καθώς οι Ιταλοί έχουν πέσει όλοι πάνω στον Γκάλη. Αυτός είναι ο μεγάλος παίκτης, το μεγάλο μυαλό. Βλέπει ότι κλείνεται, ξέρει να αξιοποιεί τους συμπαίκτες. Προηγουμένως το Λιπηρίδη, τώρα το Φιλίππου. Νταντόνι. Βλέπει ο Γκάλης και φεύγει στον ευνηδιασμό. Μόνος του με το καλάθι. 74-45, 29 πόντι διαφορά. Αποθέωση για τον Άρη, αποθέωση για τον Γκάλη που είναι ίσως την πιο μεγάλη μέρα της καριέρας του. Ξανά εδώ. Στη ζωντανή μετάδοση τώρα ο Σούμποτιτς χρεώθηκε με το δεύτερο ατομικό του φάουλ. 12 λεπτά και 27 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Πίτερσον αποσύρει το Μενεγκίν και βάζει τον Γκαλινάρη. Ξανά εδώ ο Γκάλης. Γκαλινάρη, Νταντόνι, Μάκαντου, Γκαλινάρη, Νταντόνι σουτ για 3 πόντους. Rebound από τον Φιλίππου και ο Γκάλης φεύγει ξανά. Θα κόψουν όμως, οι Ιταλοί είχαν γυρίσει 4. Νταντόνι τώρα, Πρέμιερ. Ο Δοξάκης κέρδισε την μπάλα. Ο Γκάλης φεύγει στον ενδιασμό. Τρέχει ο Μάκαντου. Καλάθι και φάουλ. Όρθιοι 5.500 φίλαθλοι σε εξέδρες πανηγυρίζουν, κάνουν σαν τρελοί για αυτό το μεγάλο θέαμα που τους προσφέρουν οι παίκτες του Άρη με πρωταγωνιστή τον Νίκο Γκάλη. Κοιτάξτε εδώ αυτό το σπάνιο καλάθι. Διπλό σπάσιμο στον αέρα. Η μπάλα πόσο εωρείται θα πέσει μέσα στο καλάθι. Και ο Νίκος Γκάλης έχει δικαίωμα και για μια βολή. Σκορ 76-45, 31 πόντι διαφορά απέναντι στην Τρέισερ Μιλάνο, την θεωρητικά ισχυρότερη ομάδα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή, που μόνο ένας τους παίκτης, ο Αμερικανός Μπομπ Μάκαντου, στοιχίζει 50 εκατομμύρια το χρόνο.
πανηγυρισμοί συνεχίζονται, καθώς ο κόσμος βλέπει ότι τον Άρη δεν μπορούν να τον σταματήσουν ούτε τα φάουλ ούτε τίποτα. Είναι σε μια πολύ μεγάλη μέρα με ηγέτη τον ανεπανάληπτο Νίκο Γκάλη. Μια βολή λοιπόν για τον άσο του Άρη και της Εθνικής. 77-45, 32 πόντι διαφορά, η πιο μεγάλη που έγινε μέχρι τώρα. Νταντόνι για τον Γκαλινάρη. Νταντόνι. Μπάρλοου. Μποζέλη. Χωρίς τύχη το σουτ. Κερδίζει όμως ο Γκαλινάρη, αλλά έχει πατήσει εκτός γηπέδου. Η μπάλα είναι για τον Άρη. Ακόμα 11,5 λεπτά. Ο Άρης βρίσκεται αγκαλιά με τον πιο μεγάλο θρίαμβο της ιστορίας του, ίσως μια από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του ελληνικού μπάσκετ. Επιτυχία που μόνο με εκείνες της δεκαετίας του 60, που βέβαια ήταν άλλες οι συνθήκες στο ευρωπαϊκό μπάσκετ, τις επιτυχίες εκείνες της ΑΕΚ μπορούν να συγκριθούν. Δοξάκης. Γκάλης. Δοξάκης. Φιλίππου. Δοξάκης, Γκάλης, αλλάζουν την μπάλα οι παίκτες του Άρη. Σούμποτουτ στο σούτ απ' έξω, rebound από το Φιλίππου. Και νέα επίθεση, δικαίωμα για νέα επίθεση για τους παίκτες του Άρη. Ο Γκάλης για το Δοξάκη. Ξανά Γκάλης. Δοξάκης. Σούμποτουτ σε καλή θέση. Συχνός εκτελεστής ο Ιουγκοσλάβος. 79-45, 34 πόντι διαφορά. Ο κόσμος δείχνει να μην πιστεύει. Οι Ιταλοί έχουν μείνει αποσβολωμένοι. Ο Γκαλινάρη για τον Μποζέλη. Αυτός τον Μάκαντου. Όλοι στο rebound και κερδίζει ο Γκάλης πιο μακριά από όλους. Φεύγει στον ευνηδιασμό. Το σουτ με ταμπλό. Follow up, αλλά έχει γίνει φάουλ. Ναι, μόνο με φάουλ σταματιέται. Μόνο με φάουλ σταματιέται αυτός ο μικρός γίγαντας, αυτό το φαινόμενο του μπάσκετ που λέγεται Νίκος Γκάλης. 79-45, ακόμα 10 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. ...80-45. Και τώρα 81-45, 36 πόντι διαφορά. 10 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Νταντόνι. Γκαλινάρη. Μποζέλη. Γκαλινάρη. Κερδίζει ο Μπάρλοου και φάουλ από τον Λιπηρίδη, που δίνει το δικαίωμα στον Αμερικανό της Tracer να εκτελέσει 2 βολές. Ήταν το δεύτερο φάουλ για τον Λιπηρίδη, ενώ τώρα ο Πίτερσον αποσύρει τον Μποζέλη και ξαναβάζει τον Πρέμιερ. Ο Μπάρλοου στις βολές. Πανηγυρίζει ο κόσμος για την αποτυχία του Αμερικανού της Tracer. Ακόμα μια βολή. 81-46. Και αργά ο Δοξάκης, καθώς απομένουν ακριβώς 10 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Γκάλης. Δοξάκης. Γκάλης. Δοξάκης. Γκάλης. Δοξάκης. Βλέπετε το σοου των Ελλήνων παικτών, πώς αλλάζουν την μπάλα, επιδιώκοντας να ροκανίσουν τον χρόνο. Φάουλ από τον Γκαλινάρη πάνω στον Σλόμπονταν Σούμποτιτς. Ψύχρεμοι, πεπειραμένοι, μεθοδικοί οι παίκτες του Άρη. Είδατε πώς ξέρουν να ροκανίζουν τον χρόνο. Και εδώ θα μπορούσαν να παίξουν απ' έξω, αλλά ο Ιωαννίδης έχει εμπιστοσύνη στην ευστοχία του Σούμποτιτς, που δεν τον προδίδει ο Ιουγκοσλάβος. 82-46.
83-46, 9,5 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Νταντόνι. Μάκαντου. Έχει γίνει φάουλ πάνω στον Μάκαντου που καταλόγησε ο Βάρνικ. Το φάουλ χρεώθηκε ο Σούμποντιτς, είναι το τρίτο φάουλ του Ιουγκοσλάβου. Ο Μπομπ Μάκαντου θα εκτελέσει 2 βολές. Ο κόσμος τραγουδάει ρυθμικά, Άρης ο ένας, στον κόσμο άλλος κανένας, και το βέβαιο είναι ότι μετά από μια τέτοια νίκη αύριο όλη η Ευρώπη θα μιλάει για τον Άρη, καθώς όλοι θα διαβάζουν το σκορ και κανείς δεν θα πιστεύει ότι είναι αληθινό μια τέτοια διαφορά, που αν βέβαια διατηρηθεί όπως δείχνουν τα πράγματα μέχρι τέλους. Δοξάκης για τον Γκάλι. Φιλίππου για τον Δοξάκη. Ξεφεύγει ανάμεσα σε 2. Γκάλης. Πάντα Γκάλης. Περνάει στο Δοξάκη. Ξανά Γκάλης. Σούμποντιτς. Το σούτ υποπίεση από τον Ιουγκοσλάβο. Εύκολο rebound τον Γκαλινάρη. 8 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Πρέμιερ για την Τρέισερ. Μάκαντου. Καλάθι και φάουλ. Είναι το 4ο φάουλ του Σλόμπονταν Σούμποντιτς. Ο Μάκαντου μείωσε σε 83-47. 8 λεπτά και 45 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Ιωαννίδης θα ξαναβάλει στον αγώνα τον Τζάκσον. Θα βγάλει τον Σούμποντιτς. Όχι, βγάζει τον Λυπηρίδη. Αφήνει 3 παίκτες μέσα που έχουν από 4 φάουλ. «83-50 το σκορ τώρα». Γκάλης, Σούμποντιτς, Δοξάκης. Πάντα Δοξάκης, πήρε τον Αντώνη. Γκάλης, Δοξάκης, Σούμποντιτς, Δοξάκης. 7 δευτερόλεπτα, 6 για να γίνει η επίθεση. 5, Γκάλης μπαίνει προς τα μέσα. Το σούτ με ταμπλό. 85-50, 8 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Έχει ακινητοποιήσει όλη την Ιταλική άμυνα ο Γκάλης. Μπαρλόου κοντρολάρει με τα πόδια ο Νταντόνι. Η μπάλα είναι για την ελληνική ομάδα. 8 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Μαϊνινή κάνει κάποιες παρατηρήσεις. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Η μπάλα έχει φτάσει στον Γκάλι. Αυτό στον Φιλίππου. Τζάκσον, Δοξάκης, Σούμποντιτς, Γκάλης, Δοξάκης, Γκάλης για τον Σούμποντιτς. Από εκεί στο Δοξάκη. Πολύ ωραία στο Τζάκσον. Φιλίππου, Δοξάκης. 4-5 από το Δοξάκη που κάνει ίσως τη μεγαλύτερη εμφάνιση της καριέρας του. 87-50. Ακόμα 7,5 λεπτά. Νταντόνι. Μάκαντου. 87-52. 35 πόντι διαφορά. 7 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Σούμποντιτς στο Τζάκσον. Αυτό στο Δοξάκη. Με τα πόδια ο Πρέμιερ κερδίζει την μπάλα και κάνει το 87-54. Ακόμα 7 λεπτά. Δοξάκης. Ο Γκάλης με αντίπαλο του Νταντόνι. Φιλίππου. Σούμποντιτς, Δοξάκης, Γκάλης. Δοξάκης. Αλλάζουν την μπάλα οι παίκτες του Άρη. Rebound επιθετικό από τον Τζάκσον, αλλά δεν μπορέσει να συγκρατήσει την μπάλα. Ακόμα 6,5 λεπτά. Ο Άρης προηγείται με 33 πόντους. Νταντόνι. Γκαλινάρη, Νταντόνι για τον Μάκαντου. Εύκολο rebound ο Σούμποντιτς. Γκάλης.
Αποφασίζει να εκδηλώσει επίθεση. Μάκαντου για τον Νταντόνι, 3 Ιταλοί με 2 Έλληνες. Μάκαντου μετράει το καλάθι, έχει γίνει και φάουλ από τον Δοξάκη. 87-56, 6 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 2 φάουλ ο Δοξάκης και δικαίωμα για μία βολή από τον Μπομπ Μάκαντου. «87-57», 30 πόντι διαφορά. Γκάλης με την μπάλα, Δοξάκης, Φιλίππου, Τζάκσον, Γκάλης. Μετράει το καλάθι και φάουλ από τον Πρέμιερ. 89-57. Ξανά η προσπάθεια του Νίκου Γκάλη. Είδα το Πρέμιερ πως πήδησε από πίσω και έκανε φάουλ την ώρα του σουτ. Βέβαια αυτό δεν εμπόδισε τον Γκάλη να βρει το στόχο του. Έχει λοιπόν δικαίωμα για μια βολή τώρα. Ο κόσμος συνεχίζει να ζητάει 100 πόντους από τον Άρη, που έφτασε τους 90-57. Νταντόνι. Πάντα Νταντόνι. Μάκαντου. Νταντόνι. Ο Φιλίππου πολεμάει στα rebound. Κερδίζει τελικά ο Τζάκσον. Σούμποτιτς. Δοξάκης. Γκάλης. Τζάκσον. Ο Γκάλης για το Δοξάκη. Εκεί στο Φιλίππου. Γίνεται το λάθος. Κερδίζει ο Πρέμιερ. Δεν μετράει το καλάθι. Έχει προηγηθεί φάουλ από τον Δοξάκη. Είναι το τρίτο φάουλ του Έλληνα Playmaker. Όλα αυτά 5 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ξαναβλέπουμε εδώ την φάση. Έτσι λοιπόν ο Ρομπέρτο Πρέμιερ δεν εκτελεί βολές. Παίζουν οι Ιταλοί την μπάλα απ' έξω. Ναι, δεν έχει 8 φάουλ ο Άρης. Ο Άρης έχει 7 ομαδικά φάουλ. Το σκορ έγινε 90-59. 5 λεπτά πριν από τη λήξη. Σούμποτιτς. Τζάκσον. Ο Ιωαννίδης έχει έτοιμο έξω το Γιαννάκη. Περιμένει όρθιος. Δοξάκης, Γκάλης, Τζάκσον. Πάλι Γκάλης. Σούμποτιτς. Τζάκσον μες στη ρακέτα. Προσπάθησε να κλέψει ο Πρέμιερ, αλλά αλλά πήρε ο Γκάλης. Και η μπάλα για τους Ιταλούς 4,5 λεπτά πριν από το τέλος. Ο Νταντόνι κοντρολάρει την μπάλα. Ο Ιωαννίδης βλέπω ότι ζητάει time out. Μπάρλοου μες στη ρακέτα. 90-61, 29 πόντι διαφορά και time out για τον Άρη. Ενώ απομένουν 4 λεπτά και 26 δευτερόλεπτα και οι Ιταλοί κάνουν την ίστατη προσπάθεια για να μειώσουν το σκορ. Ασφαλώς θα ανοιχθούν τώρα σε ένα πρεσάρισμα. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Θα πιέσουν δηλαδή σε όλο το γήπεδο με σκοπό να μπορέσουν να κλέψουν την μπάλα. Αλλά ο Ιωαννίδης, που ασφαλώς θα το περιμένει αυτό, θα πρέπει να βάλει στον αγώνα τον Γιαννάκη. Για να δούμε. Ναι. Επανέρχεται ο Γιαννάκης, που είναι ο πιο σίγουρος χειριστής της μπάλας. Βγαίνει ο Δοξάκης, αλλά δεν αποκλείεται να επανέλθει σε λίγο και ο Δοξάκης, ώστε ο Άρης να έχει 3 χειριστές, δηλαδή Γκάλη, Δοξάκη και Γιαννάκη. Φιλίππου. Αλλά θα εξαρτηθεί πώς θα πάνε τα πράγματα. Γιαννάκης. Τζάκσον. Γιαννάκης. Κερδίζει φάουλ εκεί ο Νίκος Φιλίππου. Η μπάλα πλάγια, λέει ο Γκάλης, όχι σουτ. Θέλει να ροκανίσουν τον χρόνο. Ήταν το τρίτο φάουλ αυτό του Γκαλινάρη. Ο Γκάλης λέει στο Μαϊνινή ότι εγώ θα σου λέω ποια φάουλ θα στάρουμε και ποια θα στάρουμε.
Γκάλης με την μπάλα. Γιαννάκης στο Τζάκσον. Σούμποτιτς. Χάσει ένα σίγουρο καλάθι, γιατί ήταν πολύ κάτω από το καλάθι. Ο Πρέμιερ κάνει το 90-63, 27 πόντι διαφορά. Ακόμα 3 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Ο κόσμος παροτρύνει τους Έλληνες παίκτες. Γιαννάκης, φάουλ από τον Γκαλινάρη στην προσπάθειά του να πιέσει τον Έλληνα playmaker. Ο Ιωαννίδης λέει η μπάλα πάντα απ' έξω και έχει δίκιο. 90-63, 3 λεπτά και 28 δευτερόλεπτα ακόμα. Η μπάλα στο Γιαννάκη. Έχει κλειστεί από 2, θέλει προσοχή, γίνεται το λάθος. Πράγματι, Νταντόνι στο lay-up. 90-65, 25 πόντι διαφορά. Η ΣΥΜΑΚ αρχίζει να βλέπει τη ρεβάνς, γιατί μέχρι τώρα βέβαια με τους 30 και τους 35 πόντους δεν την έβλεπε. Και το λέω αυτό γιατί το Μιλάνο είναι μια πολύ δύσκολη έδρα και πρέπει να προσέξουν εδώ οι παίκτες του Άρη, να κρατήσουν τουλάχιστον αυτούς τους 25 πόντους, να μην παραπάει κάτω η διαφορά, να μην πάει πιο κάτω η διαφορά, γιατί τότε η ρεβάνς του Μιλάνο θα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Σούμποτιτς. Γκάλης. 92-65, ακόμα 3 λεπτά. Ο Πρέμιερ με την μπάλα για τον Γκαλινάρη. Πάντα Πρέμιερ. Γκαλινάρη, Νταντόνι, πιέζει ο Γκάλης, Μάκαντου. Έγινε φάουλ από τον Μπάρλοου που προσπάθησε να πάρει το επιθετικό rebound. Η μπάλα λοιπόν είναι για την ελληνική ομάδα. 2 λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Στο πλάγιο ο Σούμποτιτς για τον Γκάλη. Πάντα Γκάλης, Γιαννάκης. Γκάλης, Γιαννάκης, στο Τζάκσον. Σούμποτιτς, ωραία προσποίηση και το σουτ και το καλάθι. 94-65, για πάνω τα καλάθια παίρνουν τη διαφορά ξανά στους 29 πόντους. Ακόμα 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. Νταντόνι, Πρέμιερ. Πάσιμο και κόψιμο με φάουλ από τον Φιλίππο, τουλάχιστον έτσι λέει ο Βάρνικ και μάλλον έχει δίκιο. Ο Φιλίππο είναι ο πρώτος παίκτης που θα φύγει από το παιχνίδι με 5 φάουλ. Ακούτε τα χειροκροτήματα για τον άσο του Άρη και της Εθνικής. Στη θέση του μπαίνει ο Λιπηρίδης, ενώ ο Ρομπέρτο Πρέμιερ έχει αποκτήσει μάλλον δικαίωμα για 2 βολές. ...94-66... ακόμα ένα σουτ. 94-67... μπάλα στο Γιαννάκη, από εκεί στον Γκάλη. Γιαννάκης, Τζάκσον, Γκάλης, πιέζει εκεί ο Νταντόνι, αλλά βέβαια αν περιμένει να κάνει το λάθος ο Γκάλης, τότε περιμένει μάλλον άδικα, γιατί δεν νομίζω ότι έχει κάνει λάθος στο σημερινό αγώνα. Τζάκσον, Σούμποτιτς, Γκάλης ελευθερώνεται, θα στοχίσει όμως. Ήταν το πιο εύκολο καλάθι που έχασε μέχρι τώρα ο Γκάλης. Μάκαντου με στη ρακέτα, προσπαθεί με follow, αλλά ο Τζάκσον εκεί, πραγματικός ογκόλυθος. Φεύγει ο Γκάλης στον ευθυνδιασμό, έρχεται ο Μπάρλοου, αλλά δεν θα μπορέσει να τον σταματήσει. 96-67, ακόμα 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα. Νταντόνι, Πρέμιερ, πάντα Πρέμιερ για τον Νταντόνι, σούτ για 3 πόντους.
Και η μπάλα για την ελληνική ομάδα, καθώς απομένει 1 λεπτό και 1 δευτερόλεπτο. Σκορ 96-67. 29 πόντι διαφορά για τον Άρη. Ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Ένα αποτέλεσμα, επαναλαμβάνω, που θα κάνει όλη την Ευρώπη να μιλάει με θαυμασμό και έκπληξη για την ελληνική ομάδα, για τον πρωταθλητή Άρη. Και ξανά το τελευταίο καλάθι του Γκάλι. Το γνώριμο κοντρόλ. Αποφεύγει πρώτα τον Πρέμιερ. Παίρνει την μπάλα αριστερά. Πάει ο Μάκαντου και ο Γκαλινάρη. Ο Μπάρλο και ο Γκαλινάρη. Σπάσιμο στον αέρα. Αποφεύγει και τους δύο. Ταμπλό και καλάθι. Αυτές οι επελάσεις του Γκάλι που δεν ανακόπτονται παρά μόνο με φάουλ. Η μπάλα έφτασε στον Σούμποτιτς. Αυτός στο Τζάκσον. Τρέχει ο Γιαννάκης εκεί. Τζάκσον κρατάει την μπάλα. Βγάζει στον Γκάλι. Πραγματικός ταύρος αυτός ο Τζάκσον. Φάουλ από τον Μπάρλοου. 40 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα πριν από το τέλος. Οι Έλληνες παίκτες παίζουν την μπάλα πάντα απ' έξω. Είδαμε ξανά τη φάση. Ενώ ο Μπάρλοου θα φύγει από τον αγώνα με 5 φάουλ. Είναι ο δεύτερος παίκτης που φεύγει με 5 φάουλ και ο πρώτος Φρέισερ. Προηγήθηκε ο Φιλίππου πριν από λίγο. 40 δευτερόλεπτα ακόμα. Η μπάλα στον Γιαννάκη. Πάντα Γιαννάκης. Γκάλης. Θέλουν να εκμεταλλευτούν οι παίκτες του Άρη και το τελευταίο δευτερόλεπτο. Και το τελευταίο καλάθι που μπορούν να βάλουν. Τζάκσον. Γκάλης. Στο Σούμποτιτς. 98-67. 31 πόντι διαφορά. Ακόμα 13 δευτερόλεπτα. 12, 11. Ο Νταντόνι ασφαλώς θα επιχειρήσει τρίποντο. Ναι, δίνει στον Πρέμιερ. Τρίποντο αυτός. Rebound ο Γιαννάκης, ακόμα 3 δευτερόλεπτα, πετάει την μπάλα. Το παιχνίδι τελειώνει. 98-67, 31 πόντι διαφορά. Είναι κάτι το απίστευτο, δεν θα μπορούσε να το διανοηθεί και ο πιο φανατικός φίλος του Άρη, κανείς παίκτης του Άρη, ούτε ο προπονητής του. Οι Ιταλοί φεύγουν κατευθείαν για τα αποδυτήρια, ενώ στις εξέδρες γίνονται πρωτοφανή πανηγύρια, καθώς και στον αγωνιστικό χώρο. Κοιτάξτε, είναι η πιο μεγάλη βραδιά του Άρη, μια από τις πιο μεγάλες βραδιές του ελληνικού μπάσκετ. Μια νίκη με 31 πόντους επί της πρωταθλήτριας Ιταλίας, της πανίσχυρης Tracer. Είναι πραγματικός άθλος, είναι θαύμα. Σε αυτό το σημείο, κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, η ζωντανή μας μετάδοση από τη Θεσσαλονίκη τελείωσε. Καλό σας βράδυ.